βέβαια αυτό εδώ δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ, γιατί είναι ένα μαμά μηχανάκι, το οποίο γενικά όλα τα Euro 6 και είναι αέρα, έτσι. Δηλαδή άμα δεις, επειδή την αμαντρούμε για τα περιοδικό, τι να σου πω, ειδικά τα κινέζικα, κάτι Watch, κάτι Chef Moto κτλ. 16 μέρη αέρα. Έτσι. Προχτές ήρθε ένας πελάτης εδώ πέρα και μου λέει είναι για να ψυχτεί. Προχτές ήρθε ένας πελάτης με ένα CF νομίζω, το οποίο μου λέει δεν πάει ξαφνικά. Και το έφερε πάνω, αυτό έλειπε 15 άλογα. Είναι δικύλεδρο. Ναι. Και μου στείλε τώρα φωτογραφία να δείξω το κινητό, γιατί του λέω λείπει το μισό μοτέρ. Κάτι έχει γίνει. Μου λέει μετά από το σέρβις, μήπως του λέω κάτι κάνατε τέλος πάντων, ρυθμίσατε βαλβίδες, μήπως κάνατε κεντροφόρος, δεν τον κουμπώσανε σωστά κτλ. Τέλος πάντων και μου στείλε φωτογραφία και η μία βαλβίδα εξαγωγής έχει σκισμές γύρω-γύρω, έχει λιώσει. Άρα ανοίξαν το καπάκι, να δω τι γίνεται. Ναι. Τι γίνεται. Η διαχείριση καυσίμου. Ναι, πήρε από την πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Να κάψουμε 13 με 14 μέρη αέρα και στον τρίτο χρόνο να πάρουμε την ισχύ του κινητήρα, γιατί έχουμε τέλεια καύση, άρα τη μέγιστη όθηση αερίων πάνω στο έμβολο ίσον τη μέγιστη υποδύναμη. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Θέλει προσεσμό ο κινητήρας. Στο χώρο καύσεως, squeeze area, βαλβίδες, έντρες και οδηγοί, επειδή δεν μπαίνει τίποτα άλλο μέσα εκεί, ούτε λάδι, ούτε παραφλού, ούτε τίποτα, ψύχεται και λιπαίνεται δηλαδή όλα αυτά τα σημεία από τη διαχείριση καυσίμου. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε φτωχό μείγμα, έχουμε πρόβλημα. Το πλούσιο δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ. Ναι. Το φτωχό όμως είναι πρόβλημα. Γιατί πυρώνουν και συνήθως την πατάνε από βαλβίδες εξαγωγής. Πώς παλιά λέγαμε κολλάει το δίχρονο, τα τετράχρονα, άμα είναι πολύ φτωχό, καρφώνει βαλβίδες. Γιατί διαστέλλεται πάρα πολύ το στέλεχος, πυρώνει το στέλεχος της εξαγωγής, μαγκώνει μέσα στον οδηγό, έρχεται ο κεντροφόρος την πατάει και μετά το ελαττήριο δεν μπορεί να την επαναφέρει και θα τον πιστώνει. Μπαμ, έτσι. Ή θα τη λιώσει. Θα την κάψει τη βαλβίδα που λέμε. Έκαψε βαλβίδα, από αυτό το πράγμα συμβαίνει. Αν έχουμε πολύ φτωχό μείγμα, συμβαίνει αυτό, γιατί πάει όλο ταξίδι τώρα με 6.000 τροφές στη Θεσσαλονίκη και τοπικά μου μπορούσαμε να βάλουμε τσιρότα γύρω-γύρω στους κυλίνδρους και βλέπεις τι θερμοκρασίες είναι τρελές. Έτσι, περνάμε στα 750-800. Γι' αυτό και στα turbo πώς βάζουμε πυρόμετρο. Κανονικά με πυρόμετρο. Αυτά τα καινούρια είναι πάρα πολύ φτωχά. Κοίταξε, Χρήστο, εγώ να σου πω κάτι. Επειδή είχα αυτή τη μοτοσυκλέτα, έχω αυτή, την ίδια, η οποία είναι με 24 που είναι Euro 5 Plus. Και η προηγούμενη μηχανή που είχα ήταν η ίδια, αλλά Euro 5. Που είχε λίγο διαφορετικό management και διαφορετικό χρονισμό. Όταν ταξιδεύω στα πόδια, η νέα μοτοσυκλέτα, όταν λέω νέα, 24 με την 23 που έχει αλλάξει το Euro 5 και Euro 5 Plus. Φίλε, έχει άλλη διαφορά και η μοτοσυκλέτα. Όχι την παλιά ήταν βροσερή, αλλά τώρα πλέον αρχίζει και δεν είναι ευχάριστη. Ναι, συμφωνώ. Και ο βροσισμός μπορεί να γίνει μόνο με τη βενζίνη. Τώρα γιατί οι Κινέζοι δουλεύουν τόσο φτωχά? Είναι για να μπορούν να περάσουν προδιαγραφές. Γιατί οι Ιαπωνέζοι περνάνε και οι Ιταλοί με προδιαγραφές? Δεν περνάνε ακριβώς. Είναι στο μετέχμιο τώρα. Κάποιοι τις περνάμε λίγο έτσι. Σε λίγο ίσα τα μέτρα πρέπει να βρουν άλλες λύσεις αυτή τη στιγμή. Δεν γίνεται. Δηλαδή δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω 30 χρόνια και να πούμε θα βάλουμε καρμπυρατέρ και θα περάσουμε γύρω έξω. Σε καμία περίπτωση. Αλλά περνάνε και κυκλοφοράνε. Αυτή είναι η απάντησή μου που σου λέω, που φέρνουν και κάποιοι Euro 6 έτσι. Τώρα πώς τα περνάνε δεν ξέρω. Το θέμα είναι ότι πρέπει να βρεθούν άλλα πράγματα. Δηλαδή ούτε και το pair που έχουν βάλει για τις οξυγονώσεις καυσαέριων, στην ουσία τα καυσαέρια δεν αλλάζει κάτι. Το ίδιο πράγμα αποβάλλει ο κινητήρας. Απλά στέλνει οξυγόνο στην εξάτμιση. Δεν αλλάζει κάτι δηλαδή στο περιβάλλον η ποσότητα που βγάζει. Άρα ο καταλύτης κρατάει. Το pair όμως δεν κάνει κάτι. Κοροϊδεύει το νομοθέτη. Μπράβο. Κοροϊδεύει το νομοθέτη, ακριβώς. Τέλος πάντων. Κοροϊδεύει το νομοθέτη. Πάντως καλό είναι όταν ειδικά οι καινούριες μοτοσυκλέτες, από τη στιγμή που μπαίνουν σε διαδικασία ολόκληρη εξάτμιση, φίλτρα κτλ., καλό είναι να γίνεται ένας σωστός προγραμματισμός. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο που μπορεί να κάνει σε μια μοτοσυκλέτα. Λοιπόν, εγώ τώρα δηλαδή, θα να σε ρωτήσω, γιατί σε παρακολουθεί ο κόσμος και σε ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη μήνυ τεχνική συνέντευξη. Δεν σε παρακολουθεί, θα σε παρακολουθήσει. Αν θέλεις, με την άδειά σου. Αν δεν θέλεις, θα σε παρακολουθήσει. Λοιπόν, θέλω να σου πω το εξής. Επειδή δαπάνει και να γίνει όλο αυτό το πράγμα, δεν μιλάμε για προγραμματισμό. Μιλάμε για το hardware. Δηλαδή, εδώ πέρα ο φίλος μου έχει δώσει για να πάρει το λαιμό και την εξάτμιση. Να πας φυσικά. Έχει δώσει ένα σοβαρό ποσό χρημάτων. Δεν μιλάμε για την παροχή υπηρεσίας που είναι η δυναμομέτρηση, ούτε μιλάμε για τον προγραμματισμό. Άρα λοιπόν, μπράβο. Άρα λοιπόν η ερώτησή μου ποια είναι τώρα? Εγώ που έχω την ίδια μοτοσυκλέτα και δεν έχω τα χρήματα να δαπανίσω να πάρω την εξάτμιση. Έρθω σε σένα και μου κάνεις ένα παραπρογραμματισμό για να κάνουμε τη μηχανή να αφενός μένει το βεντιλαντέρ να δουλεύει πιο νωρίς, αφετέρου το κύκλωμα του θερμοστάτη να παίρνει μπροστά πιο νωρίς γιατί παίρνει πολύ αργά, να το φτιάξουμε ένα καλό fuel ratio για να έχουμε πιο μακροζώη στο κινητήρα, να έχω λιγότερη ζέστη στα πόδια. Προφανώς έχω καταλήτη, οπότε το ξέρω εκ προημίου ότι δεν θα γίνει το τέλειο, αλλά
θα δώσω στο κινητήρα ζωή και αξιοπιστία. Motorrider Tours, χορηγός επικοινωνίας, επίσημη σελίδα motorridertours.gr, εκδρομές με μοτοσυκλέτες οργανωμένες από Ελλάδα προς Ελλάδα και από Ελλάδα προς εξωτερικό. Κοίταξε, όλες οι μοτοσυκλέτες φεύγουν από το εργοστάσιο για να πουληθούν σε όλες τις χώρες. Οπότε δεν μπορούν να φτιαχτούν χάρτες για την κάθε χώρα ξεχωριστά. Εκτός αν ζητήσει κάποιες προδιαγραφές στη συγκεκριμένη χώρα. Δηλαδή, είμαι στην Ταϊλάνδη και θέλω το μηχανάκι να βγάζει μέχρι 70 άλογα. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Τώρα, ό,τι έχει να κάνει με τη διαχείριση καυσίμου, θα σου εξηγήσω τι γίνεται. Υπάρχουν δύο βελτιώσεις. Η μία η βελτίωση είναι αυτή που βγαίνει και λέμε θα βάλουμε εξάτμιση, φίλτρο, πρόγραμμα κτλ. Η οποία είναι δαπανηρή, όπως λες. Δηλαδή, μια εξάτμιση μπορεί να ξεκινάει από 1.000 ευρώ και να φτάνει μέχρι και 3.000 ευρώ. Εδώ μιλάμε για 1.500 τουλάχιστον. Εγώ σου λέω 1.000 με 3 λέμε ένα μέσο όρο. Και θέλει και ποδιά άλλη. Ναι, μην γελάς, και αυτά λεφτά είναι. Και αυτά λεφτά είναι. Μετά χρειαζόμαστε ένα φίλτρο, που εντάξει, το φίλτρο δεν είναι πολύ ακριβό. Και μετά από όλα αυτά χρειάζεσαι και ένα προγραμματισμό. Αυτό είναι μια βελτίωση διαφορετική από το θέλω να βελτιώσω μια μοτοσυκλέτα μαμά. Υπάρχει και αυτή η βελτίωση. Εγώ θέλω αυτό να κάνω. Έτσι. Υπάρχει βελτίωση λοιπόν από το μοτέρ να γίνει μαμά καλύτερο. Δηλαδή να κάνεις ένα blueprinting στο μοτέρ από μέταλλα στροφάλου μέχρι πάνω και να διορθώσεις ό,τι ατέλειες έχει ένας κατασκευαστής, που είναι ένα άλλο πάλι κομμάτι. Αυτό είναι πολύ ακριβό. Έτσι, και πολύ ακριβό. Πάρα πολύ Πάμε ακριβό. τώρα για τη διαχείριση. Το καλύτερο δώρο που μπορείς να κάνεις σε μια μοτοσυκλέτα είναι να βρεις ένα σωστό άνθρωπο να στο προγραμματίσει. Γεια σου Χρήστο. Μόλις έρθει Δεν μιλάω για τον εαυτό μου, ξέχασέ το. Εγώ το διακομωδώ. Πάρα πολλά βίντεο. Έχουν έρθει και έχω. Φαντάσου ότι πριν 10 χρόνια έκανα ένα βίντεο και πουληθήκανε 5 δυναμόμετρα. Γιατί λέμε κάνανε χαρτογράφηση χωρίς ιντικάρεν. Δεν γίνεται στις καινούριες μοτοσυκλέτες να κάνεις χαρτογράφηση χωρίς ιντικάρεν. Έτσι δεν το συζητάμε. Δηλαδή τα μεσαία κομμάτια πώς θα τα φτιάξεις. Όταν θες να μου φτιάξεις εμένα το 60% στις 3.000 στροφές, πώς θα το σταματήσεις το μηχανάκι. Αν ανοίξει 60% τον γκάζι, δεν κάθεται το μηχανάκι στις 3.000 στροφές. Πώς θα προγραμματίσεις δηλαδή το χάρτη ή τέλος πάντων το TPS, έτσι το throttle position σε εκείνο το σημείο. Δεν γίνεται χωρίς ιντικάρεν. Μετά από αυτό το βίντεο λοιπόν πουληθήκανε. Να σου απαντήσω λίγο σε αυτό. Ναι. Άκουσα, επειδή ο κόσμος δεν γνωρίζει, εγώ γνωρίζω ακριβώς τι μου λες, και επειδή διψάει άλογο ο κόσμος, σε τελική ανάλυση, ο καύτης, ο κοντραδρός που για μένα δεν είναι μοτσοκλειστής, είναι απλά καυλόγκαζος, θα πάρει τα άλογα που είναι να πάρει στο τέρμα του γκαζιού. Αυτό όμως για μένα δεν είναι βελτίωση στην καθημερινότητα. Εμένα με ενδιαφέρει. Ακριβώς. Εμένα λοιπόν με ενδιαφέρει αυτό που λες εσύ. Να κερδίσω αληθινά εκεί που μια μοτοσυκλέτα χρειάζεται δύναμη. Χαμηλά, να μην έχω κραβασμό, μεσαίες, να έχω έξω στροφή. Τώρα αυτή εκείνη την εποχή του έλεγε: κοίταξε να δεις, πήρα 5 άλογα. Και πήραν όντως, δεν έκανε ψέματα, αλλά ήταν ένα κουφάρι χαμηλά. Ισχύει. Να στο ολοκληρώσω λοιπόν. Για αυτό που είπαμε, ότι το καλύτερο δώρο που μπορεί να κάνει κάποιος στη μοτοσυκλέτα του είναι να προγραμματιστεί από 0 μέχρι τον κόφτη της μοτοσυκλέτας και να έχει σωστή διαχείριση καυσίμου παντού, σε όλο το throttle position, δηλαδή σε όλο το φάσμα των στροφών. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει. Πώς θα το πετύχεις αυτό είναι μια άλλη κουβέντα που πρέπει να κάνουμε, η οποία πραγματικά δεν υπάρχει δηλαδή δεδομένο. Έρχεται ο άλλος και λέει θέλω να μου το κάνεις 13-2. Αυτό δεν υπάρχει, παιδιά. Σας το ξαναλέω, άλλο ο Honda μπορεί να ζητάει 13-2, η Yamaha μπορεί να ζητάει 13-8. Το συγκεκριμένο μοτέρ που φτιάχνουμε να λέει 13-9, εκεί να δουλεύει. Να δουλεύει, να έχει ωραίο smooth, να είναι παντού μιλάμε. Οπότε δεν υπάρχει κανόνας 13-2, 13-6, γιατί ήδη ο κανόνας έχει κατερριφθεί όπως είδες. Έρχονται τα μηχανάκια και έχουν 16 μέρη αέρα. Δηλαδή το εργοστάσιο πώς το δίνει 16 μέρη αέρα. Αυτό πριν 6 χρόνια 7 μου το λέγανε. Θα έλεγα ότι θα αναχτεί μέσα σε 5.000 χιλιόμετρα. Τώρα δεν το πιστεύω. Άρα σημαίνει ότι η μεταλλουργία κατά κράμα των μετάλλων έχουν πάει σε διαστημικό επίπεδο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουν αλλάξει πολύ. Επίσης να πούμε ότι ο κάθε βελτιωτής με την εμπειρία που έχει φτιάχνει ένα χάρτη ο οποίος είναι. Αντιπροσωπεύει ουσιαστικά και πουλάει την παροχή υπηρεσίας του. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα πατρόν να φτιάξει ένα χάρτη. Άλλο χάρτη θα φτιάξει ο μόνος και άλλο χάρτη θα φτιάξω εγώ, αν ήμουν προγραμματιστής. Να σου συμπληρώσω κάτι. Καταρχήν ο χάρτης πρέπει να είναι για το δρόμο, όχι για μέσα στο δυναμόμετρο. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Έτσι ακριβώς. Υπάρχει το χαρτί της καφετέρας να δείχνεις πόσα άλογα έχεις. Όπως κάνανε παλιά πριν το EGR. Ναι. Εγώ έχω τόσα, εσύ πόσα δώσαμε το χαρτί και ανυπομονούν να πάρουν το χαρτί στα χέρια τους να το δείχνουν. Και υπάρχει και αυτός που πραγματικά ξέρει από μοτοσυκλέτα και μου λέει: ξέρεις κάτι, θα σου απαντήσω σε μια εβδομάδα. Εάν είναι εντάξει το μηχανάκι. Εκεί σέβομαι αυτό που μου λέει. Ο άλλος που περιμένει απλά να δει το νούμερο στο κομπιούτερ δεν μου λέει τίποτα. Οπότε αυτοί που πραγματικά ξέρουν, καβαλάνε τη μοτοσυκλέτα, θα πάνε την εκδρομή τους, θα το δουλέψουν μέσα στην πόλη, θα το δουλέψουν από χαμηλές με ψηλές στροφές, θα δουν αν έχει αλλάξει η κατανάλωση, θα δουν αν είναι
γλυκό παντού το μηχανάκι, αν η ροπή είναι ομαλή. Γιατί όπως είπες πριν, το 100% μπορεί να ήταν κούφιο παντού το μηχανάκι και μετά τις 7 να κάνει σαν δίχρονο και τελείω. Μα δεν είναι αυτό και το σωστό. Επίσης, να πούμε ότι όταν ανοίγεις την καζιέρα και δίνει εντολή ο TPS στο πόσο θα ανοίξει η πεταλούδα, μπορεί ένας προγραμματιστής ο οποίος είναι κακός για να εντυπωσιάσει έναν πελάτη, να ανοίγει την πεταλούδα απότομα. Άντε, θα πω και κάτι άλλο. Λοιπόν, τώρα. Και να κάνει το λεγόμενο jerking στο abruptness και να πει πώς πάει η μηχανή. Αλλά αυτή η μηχανή δεν οδηγείται, παιδιά. Ο κόσμος δεν ξέρει και πιστεύει σε φαντάσματα. Πες και γι' αυτό. Άντε, θα πω και άλλο. Να τα πεις. Άλλο ένα, γιατί σιγά σιγά μου τα βγάζει όλα στη φόρα. Όχι, να τα πεις όλα. Παίρνουν λοιπόν και μου λέει, θέλω να μου προγραμματίσει την ηλεκτρονική στον πάγκο. Εγώ, όπως βλέπεις εδώ από πίσω σου, έχει 800 καλώδια αγορασμένα, γιατί θέλω να βλέπω real time πεταλούδα TPS μαζί. Γιατί υπάρχει περίπτωση, ειδικά στα χαμηλά κομμάτια, ένας προγραμματιστής για να προγραμματίσει χαμηλά κομμάτια πρέπει να ξέρει ότι όταν εγώ ανοίγω 60% στις 2.000 στροφές, η πεταλούδα έχει ανοίξει 2,5 σε μηχανάκια και 3,5. Πού θα αλλάξει και τι. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Έτσι. Λοιπόν, βέβαια για τον κόσμο που θα σε παρακολουθήσει είναι ότι πλέον δεν ανοίγουμε εμείς την πεταλούδα. Η πεταλούδα από το εργοστάσιο έχει συγκεκριμένες μοίρες που θα ανοίξει σύμφωνα με την εντολή που θα πάρει από ένα ποτεσιόμετρο. Εσείς ανοίγετε ένα ποτεσιόμετρο. Και όταν αλλάζουμε πρόγραμμα εδώ πέρα σε κάθε μοτοσυκλέτα, ουσιαστικά αλλάζουμε την εντολή, το πόσο γρήγορα ή αργά θα αλλάξει η πεταλούδα. Ή να μην ανοίξει και καθόλου. Ακριβώς. Ένας λοιπόν που θέλει να εντυπωσιάσει ένας προγραμματιστής μπορεί να κάνει την πεταλούδα να ανοίγει ακραία και η μηχανή να μην είναι οδηγήσιμη μέσα στην πόλη και να μην είναι οδηγήσιμη σε ένα πάσο τεχνικό που θα κάνει είτε σούζα είτε θα δώσει μπάντα κτλ. Άρα, όταν λέμε για προγραμματισμό, εννοούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε τη διαχείριση καυσίμου πριν πρώτα απ' όλα αποφασίζουμε τι θέλουμε να κάνουμε με την πεταλούδα και αν μας δίνει τη δυνατότητα να την ανοίξουμε λίγο πιο νωρίς, έτσι, ή να το κάνουμε και real time. Αν ο άλλος το θέλει για πίστα το μηχανάκι. Ένα προς ένα δηλαδή. Ναι, ανοίγω πεταλούδα 100% κάτω και δύο. Είτε είμαι στις δύο, γίνεται και αυτό. Έτσι, που είναι πιο race κατάσταση. Αλλά εκεί πρέπει να επέμβει μετά στη διαχείριση καυσίμου. Να ξέρει πού βρίσκεται η πραγματική πεταλούδα, όχι το ποτεσιόμετρο του γκαζιού. Έτσι, είναι ένα πολύ μεγάλο αυτό θέμα, γιατί ερχόντουσαν και έχουν έρθει προγραμματισμένα μηχανάκια τα οποία μου λένε ρε εσύ χαμηλά είναι, δεν μπορώ να το οδηγήσω. Τι γίνεται, και φεύγουν και μετά λέει αμάν έγινε βελούδο, ξέρω εγώ. Πρόσεξε, θα σου πω ένα μηχανάκι Z900 του 22-23, το γυμνό. Αυτό έχει προβλήματα. Λοιπόν, χαμηλά ήταν μαμά το μηχανάκι, γιατί με ρώτησε για μαμά. Το έχω οδηγήσει, το αρέσει. Το ρυθμίσαμε και το μηχανάκι έγινε βελούδο. Έτσι, ο άνθρωπος μου λέει το ευχαριστιέμαι τώρα πλέον το μηχανάκι. Είναι πολύ βασικό. Είστε μπροστά στην κάμερα. Λοιπόν, αυτά. Τώρα δεν ξέρω αν θες να με ρωτήσεις κάτι άλλο. Νομίζω ότι έχει να συζητήσουμε πολλά πράγματα. Δινό, φέρουμε το κινητό λίγο σε παρακαλώ, το χρειάζομαι. Ήθελα να σου πω το εξής. Παλιά ανοίγαμε εδώ και με την τίζα, όσο στρίβαμε την καζιέρα, άνοιγε το slide. Έτσι. Να καταλάβουμε τα παιδιά. Το slide, η πεταλούδα. Η πεταλούδα, ναι, ίδιο πράγμα. Ναι. Τώρα ανοίγουμε το καλώδιο, αλλά αυτό που ανοίγουμε δεν ανταποκρίνεται στην ακριβώς. Αυτό να εξηγήσουμε στα παιδιά. Αυτό μέσα εδώ έχει φανταστείτε ένα ποτεσιόμετρο. Για να τα πούμε και τόσο απλά να τα καταλάβει ο κόσμος, όπως δουλεύει το φλωτέρ μέσα σε ένα τεπόζιτο, το οποίο είναι ένα ποτεσιόμετρο και διαβάζει πόσο της εκατό έχει βενζίνη μέσα, το ίδιο πράγμα γίνεται και με τον γκάζι. Ανοίγεις ένα ποτεσιόμετρο και διαβάζει πόσο της εκατό έχεις ανοίξει τον γκάζι. Και από εκεί δίνει εντολή πλέον στο μηχανισμό της πεταλούδας και με ηλεκτρικό μοτεράκι ανοίγει αυτό που έχει καθορίσει ο κατασκευαστής. Χρήστο, πες μας. Εδώ, ας πούμε, όταν εγώ δυναμομετρώ και θέλω να προγραμματίσω, μπαίνω σε αυτή εδώ τη σελίδα η οποία είναι real time και είμαι μπριζωμένος και βλέπω στροφές κινητήρα, TPS, τον γκάζι, έτσι, δηλαδή τον γκάζι που ανοίγω εγώ και την ηλεκτρονική πεταλούδα, electronic throttle valve. Ναι, και θες να δεις κατά πόσο το TPS. Ναι, αν αυτά τα πράγματα δεν τα βλέπεις, και το EAP βλέπω έτσι, την απόλυτη πίεση και το EFR, αλλά τέλος πάντων, αυτά τα δύο εδώ μπροστά. Τα δεν είναι πολύ σημαντικά, βέβαια. Έτσι, γιατί σου λέω ότι στις 3.000 στροφές μπορεί εγώ να ανοίξω 20%, να τον μπλοκάρω το μηχανάκι με το ED current και να το σταματήσω στις 3.000 με 20% και η πεταλούδα η ηλεκτρονική να είναι ανοιγμένη 3%. Άρα εγώ τι αλλάζω στο πρόγραμμα. Αν θες να κάνεις τη μοτοσυκλέτα να δουλεύει τύπου καρμπυρατέρ παλιά, χρειάζεται αυτό το πράγμα ακριβώς. Διαφορετικά δεν μπορεί να καταγίνει ποτέ καρμπυρατέρ. Και κοίταξε, όχι, τα καρμπυρατέρ ήταν καλά, αλλά δεν μπορούσε να αλλάξει ανά 100 στροφές που μπορούμε να αλλάξουμε εμείς. Εννοείται, αλλά αν θες να πατήξεις τη γραμμικότητα του καρμπυρατέρ, θες αυτά τα δύο υποχρεωτικά ταυτόχρονα να τα βλέπεις. Εδώ τα κάνουμε πρόγραμμα, δηλαδή αν μπούμε εδώ στο fuel όπως βλέπεις, έχουμε εδώ από πάνω βλέπουμε ακριβώς το throttle position center και εδώ βλέπουμε τις στροφές. Έτσι. Οπότε τι θέλω να αλλάξω εγώ, θέλω να φτιάξω το 10%. Το 10% είναι αυτό εδώ το κομμάτι.
Καταλαβες. Λοιπόν, έρχομαι και γράφω 10%. Βέβαια, εδώ έχει ανά 2-3%, δηλαδή έχει 10, 14, 17. Είναι λίγο υπερβολή. Ναι, αυτό έτσι. θες 35 δηλαδή, χρόνια για να γίνει. όχι, το κάνουμε 2-2 περίπου. Γιατί είναι πολύ μικρή η διαφορά από το 10 στο 14. Τι το κάνεις, το κάνεις 2%, τι είναι? Όχι. Μπορείς να πιάσεις, ας πούμε, το 10 με το 14, είναι πολύ κοντά. Ναι. Δηλαδή βλέπεις και τα μιλισεκόν πόσο κοντά είναι. Ναι. Τσιμπάς ταυτόχρονα. Βέβαια είναι ανάλογα το πρόγραμμα. Δηλαδή αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα σου λέει αυτά. Άλλο μπορεί να είναι 5, 10, 20, 30, ανά 10%. Αυτό έχει πιο μεγαλύτερη διαβάθμιση και μπορείς και παίζεις πολύ περισσότερο. Έτσι. Αλλά κανονικά όταν θες να κάνεις χαρτογράφηση, πας και κάνεις κομμάτι-κομμάτι. Ναι, 5, 10, 20, 40, 60, 80 και 100%. Τότε μπορεί να έρθει το μηχανάκι σε μια πάρα πολύ καλή απόδοση και σωστή διαχείριση καυσίμου. Και ακριβώς αυτός είναι και ο λόγος που κάθε προγραμματιστής κάνει το δικό του. Όχι. Δεν μιλάω ποτέ και όχι, για δεν είπα να μιλάω. Εγώ μιλάω. Γιατί εγώ ήδη. Δεν κατάλαβα. Χριστό, εγώ μιλάω. Εντάξει, δεν είπα κάτι. Λέω ότι επειδή αυτό το πράγμα είναι custom made όλο, ναι. αναλόγως ο καθένας πώς το καστομάρει, θα έχεις διαφορετικό αποτέλεσμα στην ίδια μοτοσυκλέτα. Σίγουρα. Και είναι και το feeling του κάθε μηχανοσυνθέτη που κάθεται και δουλεύει πάνω στο δυναμόμετρο. Έτσι. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα το 92 να δυναμόμετρο και από τότε μέχρι σήμερα αυτά που μου έχει δώσει αυτό το διαγνωστικό μηχάνημα δεν λέγονται με μία λέξη. Πραγματικά σου μιλάω. Είναι μία εγκυκλοπαίδεια ολόκληρη. Έτσι, όταν σου λέω μία εγκυκλοπαίδεια, κάθε μέρα βλέπουμε πράγματα και λέμε αμάν, τι έγινε. Έτσι, όλα αυτά τα χρόνια. Έτσι, δεν ξέρω αν το κάνω. Το λέω και ανατριχιάζω γιατί θεωρώ ότι το δυναμόμετρο είναι το καλύτερο διαγνωστικό μέσο για να μπορεί ένας μηχανικός, είναι μηχανολόγος, είναι μηχανοσυνθέτης να ανοίξει το μυαλό του. Και το έχω ξαναπεί αυτό. Είναι πολύ βασικό. Πάρα πολύ βασικό. Πάμε να δούμε λίγο αυτό που σου είπα πριν για την Αφρικα. Ότι η Αφρικα μέχρι τις 5.000 στροφές η μοτοσυκλέτα δεν πηγαίνει. Και ξαφνικά από τις 5.000 στροφές, σαν να υπάρχει ένα turbo lag. Ανοίγει η τουρμπίνα και η μοτοσυκλέτα ξεκινά και πηγαίνει γρήγορα. Προφανώς την έχουν οι Ιαπωνέζοι προγραμματίσει ούτως ώστε η πεταλούδα να ανοίγει μετά τις 5.000. Σωστά. Όχι σωστά. Με μεγάλες γωνίες ανοίγματος. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπεις στις 5.000 στροφές μου λες. Ναι, εκεί ξεκινά και λοιπόν, έχει μια διαφορά πλέον. Αυτό εδώ το συγκεκριμένο είναι το 23, δεν είναι το 24-25. Okay, ναι. Θα δούμε και το 24-25 γιατί πρέπει να πάρω χάρτη να στο δείξω. Εδώ μετά, εδώ πάει πιο ομαλά λίγο. Ξεκινάει, όπως βλέπεις, κοίτα, ξεκινάει από τις... Να τις δούμε λίγο. Εδώ είναι το 100% του γκαζιού, παιδιά, που δείχνουμε. Το 100%, όπως μου είπες πριν, φεύγεις από τα διόδια, ανοίγεις τέρμα τον γκάζι. Ωραία. Κάτσε μισό λεπτό να δω γιατί πάει καλά. Περίμενε, είναι νεκρά. Μετά τις 4.000. Με τι ταχύτητα θες, γιατί κοίτα εδώ. Πάμε και αναταχύτητα. Με Τετάρτη βάλει, με Τρίτη και πάνω. Τετάρτη που είμαστε σίγουρα. Εδώ έχει φτάσει στο 100% περίπου στις 4.500 με 5.000 στροφές, μπαίνει στο 100%. Ναι. Από 60 πάει 90-100. Ναι, δεν είναι καλό αυτό. Είναι απότομο. Είναι πολύ, αυτό αυξικό στα παιδιά. Και μπορεί το καινούριο να είναι, έχω δει να είναι 40-90%. Εγώ αυτό το πράγμα τώρα σαν χρήστης, έμπειρος χρήστης, το 60 που γίνεται 100, δηλαδή 60, δεν ξέρω λίγο ρε Χριστό, είναι στις 4.000 στροφές και ξαφνικά μου πάει 100 στις 5, το αισθάνομαι σαν μια εσωτερική δίχρονη απόκριση, σαν να έχω ένα turbo lag. Ξεκινάμε τώρα, κάποιος ο οποίος ανοίγει τέρμα τον γκάζι στις 2.000 στροφές, η πεταλούδα πραγματικά ανοίγει 26-27%. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, μετά πάει 38 στις 3.000 στροφές. Και ξαφνικά. Μετά πάει 61 στις 3.500 στροφές. Αυτό να το αισθάνεσαι εκείνη τη στιγμή. 61 φτάνει στις 4 να κάνει 89 και 100. Οπότε από τις 3 μέχρι τις 4, από τα 38 έχεις πάει στα 90. Ναι. Αυτό εκείνη τη στιγμή αισθάνεσαι μια κλωτσιά και η μηχανή δεν έχει γραμμικότητα. Έτσι. Εσύ δηλαδή σαν προγραμματιστής θα το έκανες έτσι, όχι. Όταν μπορούμε να μπούμε μέσα στην ECU και μας αφήνει να πειράξουμε, γιατί υπάρχει περίπτωση κάποιες μοτοσυκλέτες έχουν κάποια κλειδώματα μυστήρια, αλλά τώρα έχουν ξεκλειδώσει πολλά πράγματα. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ναι, μπορούμε και το φτιάχνουμε αυτό και το κάνουμε πολύ πιο ομαλό. Εσύ πιστεύεις ότι αυτός ο προγραμματισμός έχει γίνει λόγω του νομοθέτη? Αυτό, κοίταξε, μου λες να μπω σε κοιτάπια του εργοστασίου, το οποίο το εργοστάσιο το έχει σκεφτεί να το κάνει έτσι. Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα απαντήσω, γιατί μπορώ να κάνω και λάθος. Συνήθως απαντάω σε πράγματα που γνωρίζω ή έχω εμπειρία. Έτσι. Το συγκεκριμένο όμως τώρα εδώ δεν είναι μόνο ότι θα πας να αλλάξεις την πεταλούδα και το φτιάξεις το μηχανάκι. Εδώ, εάν αλλάξεις την πεταλούδα, τώρα μπαίνουμε σε πολύ βαθιά πράγματα, δεν ξέρω αν θα καταλάβει ο κόσμος πολλά πράγματα, αλλά όταν θα ξεκινήσεις να αλλάξεις θα πρέπει να παίξεις και με τη διαχείριση
Έτσι. Λοιπόν, TPS, ανακύλινδρο. Έτσι. Εδώ δηλαδή να δούμε τι έχει γίνει. Εδώ βλέπουμε ότι στις 3.000 στροφές που είχαμε ένα 36% την πεταλούδα, έχει 19.949 μιλισεκόντ άνοιγμα του μπεκ. Και μετά στις 5.000 έχεις 22.110. Αυτό είναι, πώς να το πω τώρα, αυτά τα νούμερα είναι μιλισεκόντ ανοίγματος μπεκ. Δηλαδή δίνει εντολή η ECU στο μπεκ πόσα μιλισεκόντ θα καθυστερήσει για να αφήσει η βρύση, ας το πούμε έτσι, γιατί το μπεκ είναι μια βρύση που ανοιγοκλίνει, ηλεκτρονικά βέβαια. Αν έχεις περισσότερα μιλισεκόντ, αφήνει περισσότερη βενζίνη προς το χώρο καύσεως. Έτσι. Όταν έχεις λιγότερα, αφήνει λιγότερη. Όταν λοιπόν πειράξεις την πεταλούδα, πρέπει να μπεις και στο fuel, αλλά πρέπει να δεις και το avant σου. Έτσι, γιατί εκεί αρχίζουν και άλλα προβλήματα μετά. Γι' αυτό λέμε ότι δεν είναι εύκολο πράγμα ένας προγραμματισμός να είναι ασφαλής πρώτα απ' όλα και δεύτερον να έχει γνώση σε αυτός που το πειράζει. Γιατί το εύκολο αυτή τη στιγμή έχουν βγει πάρα πολλοί hacker σε όλο τον κόσμο και λέει φέρτο να σου σπάσω τη μονάδα, να μπω μέσα και να την προγραμματίσω. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο θέλει λίγο προσοχή και το λέω στον κόσμο ότι να προσέχετε που πηγαίνετε, γιατί είναι πολύ εύκολο να σπάσεις μια μοτοσυκλέτα. Ειδικά με το Avance. Έτσι, δηλαδή όταν ακούω ότι έδωσαν 10 μοίρες στο Avance και τα λοιπά, η αξιοπιστία πέφτει του μοτέρ πάρα πολύ, αν δεν είναι σωστό. Δεν είναι εύκολο να πειράξεις το Avance. Το Avance έχει προγραμματιστεί από πολλά πράγματα. Δεν είναι μόνο ότι θα δώσουμε 20 μοίρες πριν το άνω νεκρό σημείο, έναυση στο μπουζί. Δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί το δίνει εκεί, τι διαχείριση έχει εκεί, τι συμπίεση έχει σε εκείνη τη στιγμή, πώς είναι ο χώρος καύσεως και γιατί το έχει κάνει το εργοστάσιο, έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Γι' αυτό και εμείς επιλέγουμε προγράμματα να δουλεύουμε από εταιρείες που είναι καταξιωμένες στον κόσμο, έτσι, και έχουν διαβάσει την ECU τη μαμά.